Και αφού είπαμε ότι πάνε δυο-δυο ηχιώτες, πάμε σε έναν και μοναδικό εθνικό ήρωα, τον Καραγκιόζη. Πάμε στη Γεωργία όμως πρώτα, για να μας πει για ένα 17χρονο έφηβο που ασχολείται με το θέατρο σκιών. Δεν είναι κάτι σύνηθες πια και είναι εντυπωσιακό να το ακούμε. Ακριβώς, Γιάννη, και ο 17χρονος Δημοσθένης λοιπόν δεν είναι ένας συμβατικός έφηβος. Έχει μια σπάνια κλίση προς τις τέχνες που τείνουν να εκλείπουν στην εποχή μας, τις οποίες τις καλλιεργεί με έναν αυτοδίδακτο τρόπο. Ο ίδιος έχει μια ιδιαίτερη αγάπη προς το θέατρο σκιών, σχεδιάζει και κατασκευάζει τις φιγούρες του Καραγκιόζη και της παρέας του, δίνοντας ζωή στους χαρακτήρες πίσω από το πανί. Πάμε λοιπόν να το γνωρίσουμε. Είμαστε σήμερα εδώ στην εκπομπή του Sky. Γλέντια! Στην εποχή της ψηφιακής ταχύτητας, ο Δημοσθένης επιλέγει το λευκό πανί. Ο 17χρονος καλλιτέχνης δεν παίζει απλώς Καραγκιόζη, αλλά διατηρεί ζωντανή μια τέχνη που τείνει να εκλείψει. Μια αγάπη που ξεκίνησε από τα 4 του χρόνια. Είναι μάλιστα ένας ολοκληρωμένος δημιουργός που δίνει παραστάσεις, ενώ κατασκευάζει και δίνει φωνή στις δικές του φιγούρες. Στην τέχνη έπαιρνα κάποια στοιχεία από κάθε καραγκιόζοπαίχτη που έβλεπα εγώ. Σιγά σιγά έκανα μόνος μου πρόβες, προσπάθειες να φτιάξω φιγούρες και σιγά σιγά με τον χρόνο κατάφερα μόνος μου και έμαθα μια τέχνη. Τώρα στα 17 άλλο παιδί σπάνια, δεν υπάρχουν πολλοί που ασχολούνται με θέατρο σκιών. Όπα, Δίπλα στο Δημοσθένη στέκεται ολόκληρη οικογένεια, αλλά ο παππούς του είναι ο αχώριστος βοηθός του. Όλοι πεθαίνουν πια το παιδί αυτό. Νομίζω σαν παιδάκι μικρό βαστάει ένα καραγκιόζάκι και παίζει. Δεν περιμέναμε ότι θα εξελιχθεί σε τέτοιο πράγμα. Εγώ τον βοηθάω μόνο που τα στείνω με τις σκηνές. Τώρα έχει μάθει και κάνει και σούστες και τις στείνει και μόνος του. Ο παππούς με βοηθάει, με βοήθησε με τη σκηνή να τη φτιάξουμε. Μπάρμπα, έπιασες κανένα ψάρι ή είσαι και εσύ σαν το Γιάννη τον Τζιμιτσέλη? Εγώ ψαρεύω μια χαρά, εγώ είμαι καλός ψάρας. Να ορίστε ολόκληρη τσιπούρα. Εμένα μου αρέσει οι φωνές που εναλλάσσουν, βγαίνει μια φιγούρα, κάνουμε μια φωνή, ξαφνική εναλλαγή γιατί πετάγεται άλλη φιγούρα. Γιατί ο καραγκιόζης κάνει μόνος όλες τις φωνές και είναι σαν να συνομιλεί με τον εαυτό του. Είναι κάτι που με κάνει χαρούμενο σίγουρα. Ο Καραγκιόζης είναι κάτι παραδοσιακό σίγουρα. Δεν μπορούμε να το κάνουμε πιο μοντέρνο, γιατί αλλοιώνουμε την παράδοση. Παρ' όλα αυτά μπορεί να εξυγχρονιστεί, κάνοντας την επικαιρότητα. Φύγετε βρε από τα κινητά και εσείς οι μεγάλοι. Αφήστε το Facebook και πηγαίνετε πουθενά έξω. Ο Καραγκιόζης για μένα είναι 3 πράγματα. Είναι η καθημερινότητά μου, γέλιο, χαρά και αισιοδοξία. Λοιπόν, αγαπητά μου παιδιά,